Άστορο. Βίκτορ Μουνιώθ. Έχουν την μπάλα οι γηπεδούχοι, ένα χιλ. Καταφέρουν και βγάζουν την μπάλα από την περιοχή τους. Οι φιλοξενούμενοι να μάθουν. Για να πήγει στην κοντά, κάνει λάθος τώρα. Βίκτορ Μουνιώθ. Λάθος και αυτό. Ήταν αυτό. Βίκτορ Μουνιώθ έχει μπροστά τον Κοροσάμπελ. Ντούμπλαρε στο μαρκάρισμα ο Χαρογγιτάρχη και η Τσέντρα. Έχει τελευταίο Μουνιώθ. Αποφεύγει τον Κοροσάμπελ, μπαίνει στην περιοχή ο Βίκτορ Μουνιώθ, γυρίζει την μπάλα. Βίκτορ Μουνιώθ πάρα πολύ καλά κλεισμένος. Βίκτορ Μουνιώθ γυρίζει με δύναμη, ζητούν χέρι. Το δυνατό γύρισμα του Βίκτορ Μουνιώθ. Λαπόρτ που έχει χτυπήσει το κεφάλι του. Ο Βίκτορ κάνει γέμισμα, ο Νάι Σιμών μπλοκάρει. Μετά του Γιούρι, Ρουμπέν Γκαρθία, Βίκτορ, κορνέρ. Ανοίγει ο Βίκτορ στο κοντρόλ, θα γίνει από τον Λαπόρτ. Κόρνερ ο Βίκτορ. Εξακολουθεί να έχει ενοχλήσεις. Μπάρχα, δεν περνάει η παλιά του από τον Ινιά και Μπάρχα. Ο Βίκτορ Μουνιώθ βγάζει σέντρα, πάλι ο Βίκτορ Μουνιώθ. Βίκτορ Μουνιώθ. Είναι πίσω από την μπάλα και πέριξ της περιοχής του Νάι Σιμών. Τρίσεων ευνοείται από την κόντρα ο Βίκτορ Μουνιώθ που σεντράρει στο δεύτερο δοκάρι, το σούτ του. Ένα γέμισμα του Βιβιάν. Τελειώνει το μάτς, επιτέλους.